Η ευτυχία. Σχεδόν όλοι οι ανθρωπологοί αναζητούν την ευτυχία, αλλά λίγο γνωρίζουν πώς να τη βρουν. Εμείς, ο επικόρος και ο μεθοδός, είμαστε μεταξύ εκείνων που γνωρίζουν ένα από τα πολλά μερικά τρόπους για να βρείτε διάρκη ευτυχία. Για να βρεις την ευτυχία. Ένα, παρεωτήξερα ζητάει. Δεύτερον, μην παρένας πολλά περίτα πράγματα. Τρία, μην εσάι απλίστο. Черазисты ένα παραγγελίαμα. Φε, μένε, σου, τίτες αν έκες την οικονομική δυναμότητα. Σφάλματα να μην κάνεις. Φάει πολύ. Συντρίψε αλλού. Τέλος.